Τι άλλο να κάνω, σπαθιά να κάνω πιο. Ναι, βρισκόμαστε στα κεντρικά γραφεία των Kenny's Days εδώ, στο μεγάλο αυτό startup, όπου θα σας δείξουμε τις σύγχρονες εγκαταστάσεις των Kenny's Days. Εδώ γίνονται όλα τα γυρίσματα, όλα τα φαγοπότια και όλα τα ράγματα. Όλα τα playtesting, όλα τα brainstorming. Αυτά. Σήμερα αποφασίσαμε να καλέσουμε προηγούμενους καλεσμένους που είχαμε φέρει, γιατί δεν βρίσκαμε καινούριους. Οπότε ήταν ένα καλό κόλπο αυτό για να κάνουμε ένα επεισόδιο. Νάτι και η Μάιρα! Χαίρετε, καλημέρα, τι κάνετε, πώς είστε? Όπου θα έχουμε τρυπάνια σήμερα. Αυτό δεν το είχα υπολογίσει. Απάνω το βλόγ. Επειδή έχουμε ένα γύρισμα, τα τρυπάνια τι ώρα θα σταματήσουνε? Τα τρυπανοκατάσταση. Εντάξει, 12 η ώρα ξεκινάμε εμείς, μια χαρά, ευχαριστούμε. Εδώ πέρα γίνονται αυτά τα πασίγνωστα επεισόδια των Kenny's Days, το Πιόν και Ζάρι. Όσοι δεν τα έχετε δει, παρακολουθήστε τα. Και εδώ πέρα είναι η περιβόητη αυτή κουζίνα, η οποία σήμερα δεν λειτουργεί, είναι πιο πολύ ντεκόρ και έχει τέτοια περίεργα σκουφάκια που θα φορέσουν όλοι οι καλεσμένοι εδώ πέρα. Βασιλίτικα, εδώ στεκούλες, ωραία πράγματα. Θες κάτι από αυτά? Τώρα μάλιστα, είμαστε σκανταλιάριδες. Για πες, τι κάνουμε τώρα? Λοιπόν, τώρα θα σώσουμε το τραπέζι. Τρόμαξα. Τι σκάισες, είσαι έτοιμος? Θα το πατήσω. 2,000 years later. Άγιος Βασίλης έρχεται από την Καϊσαρία. Συσαρχόντισσα Μαρία. Και μιας και φτάσαμε ως εδώ και μαζευτήκαμε σε αυτό το φτωχικό σπίτι του Κένι σήμερα, ένα δυνατό χειροκρότημα για ένα χριστουγεννιάτικο vlog, πώς λέγονται τέλος πάντων όλα αυτά. Μάζοξη. Μια μάζοξη χριστουγεννιάτικη που ήρθαμε εδώ σήμερα για να περάσουμε καλά, να φάμε κουραμπιέδες, μελομακάρονα, να παίξουμε επί τραπέζια με την Μάιρα. Και ένα δυνατό χειροκρότημα για τη Μάιρα, γιατί... Και ένα πιο δυνατό χειροκρότημα, γιατί όμως Μάιρα? Γιατί είναι η πρώτη φορά που φιλοξενείται εδώ πέρα ο Δημήτρης με το Paradox Project που έχουμε εδώ πέρα, όπου θα μας κάνει διάφορα κολπάκια παράδοξα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Τίποτα, είμαι εδώ για να κάνουμε μία έξτρα δόση εκπλήξεων και twist στους εκλεκτούς καλεσμένους που θα εμφανιστούν σήμερα εδώ και μπορεί να μην τα περιμένουν όλα αυτά που έχουμε ετοιμάσει. Τέλεια. Ούτε εμείς Εγώ δεν τα ξέρω. Εγώ δεν ξέρω, αλήθεια το Σίγουρα. λέω. Θα ήθελα να είμαι κι εγώ σε όλο αυτό, αλλά έχω δει κάποια πράγματα. Αυτός ποιος είναι ο Άγγελος? Ωραία. Τέλεια. Μάλιστα. Και έχουμε και το φίλο μας Πώς το λένε? τον άνθρωπο. Πού το σκέφτηκες? Μην ήταν το πιο γρήγορο που μπορούσε να μου έρθει. Σαν τη μαμά μου που πήρε Jack Russell, μαμά πώς θα το βγάλουμε, Jack. Μπράβο. Οπότε μείνετε συντονισμένοι. Μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο γιατί θα δείτε πολλά πράγματα. Τόσα πολλά. Πολύ κρύο όσους κάνει εδώ. Γεια σου κύριε Κώστα. Τι λογοπαίγνιο ήταν αυτό, πρόσεχε το κεφαλάκι σου. Αν και έχεις μαξιλαράκι εδώ, τι αυθόρμητη στιγμή είναι αυτή. Τι καλά, τι κάνεις? Τι κάνεις? Καλά. Θες να κάτσουμε έτσι μόνο? Ναι, θέλει να είμαστε εδώ έτσι απλά. Κάθομαι στην καλυφαία έτσι. Και να ανοίξεις καλυθέα σποράκια Ναι. και μπύρες, Αλλά έχω ένα πρόβλημα στη μέση μου. Ναι. Και πρέπει να πάμε μέσα. Δεν θα Καλώς ήρθες οπότε. Καλώς το βρήκα. Πώς σου φαίνεται το χώρο μας? Λοιπόν, πορτοκαλί, πολύ. Πού πρέπει να κάθομαι? Ωραία, το πόδι. Στο καλό. Πάνω στο ντόστα. Όπα ρε παιδιά. Μα τι με Δεν είμαι ρωτάτε? έτοιμος. Εγώ θα πάρω να τρώω ένα. Vlog δεν είναι? Vlog είναι, ναι, κάνεις ό,τι θες στο vlog. Θα κάνω αυτό εδώ με αυτόν τα μπιλέκια. Και αυτό πορτοκαλί ρε. Δεν είναι να μιλάω έτσι, φίλε. Κοίτα, πρωτού σε βάλω να περιμένουμε πολύ κόσμο σήμερα. Ωραία. Δεν ξέρουμε ποιους θα είσαι μαζί. Ωραία. Και ποιοι. Κάτσε να καταπιώ λίγο. Δεν ξέρουμε ποιους θα είσαι μαζί, αλλά θα γνωρίσεις κόσμο, θα παίξεις με διάφορους επιτραπέζια, θα λύσεις διάφορα πράγματα. Ωραία, αυτά θα λύσω. και θα στολίσεις το δέντρο. Ναι. Θα βάλεις ένα μπαλάκι όπως είπα πριν. Αστέρι έχουμε. Αστέρι θα έχουμε σε λίγη ώρα. Ωραία. Έρχεται από μακριά, από την Κεσαρία. Βασικά από την Καϊσαρία. Έλα. Καλό, το είχα μελετήσει. Δεν βέβαια. πειράζει, δεν Δεν θα είναι ένα οποιοδήποτε αστέρι. Ωραία. Θα το δεις, θα είναι πολύ ωραίο Ωραία, αστέρι. περιμένουμε. Ωραία. Εγώ θέλω να μας πεις, μιας και ήρθες σήμερα εδώ, Ναι. τι κάνεις αυτή την περίοδο. Και θα δαγκώσω τώρα. Ωραία, πάει. Λοιπόν, τα Χριστούγεννα έχουμε παραστάσεις, δεν σταματάνε ποτέ. Γιατί ο κόσμος έρχεται από την επαρχία στην Αθήνα και αντίστροφα. Οπότε πάμε και εμείς και ερχόμαστε, δεν σταματάει η παράσταση.
Που έχουν παραστάσεις. Τώρα θα παίζουμε από νέα χρονιά εδώ κοντά, στο νέο κόσμο, στον Μπαράζ. Α, ωραία, ρε. Τους τα ξέρω. Αυτό. Τέλειο, Τέλειο, τέλειο. γαμώ τα παιδιά. Κάνει και ωραίο trash night. Trust night, κάνει quiz night, κάνει open mic, τα πάντα κάνει και θα παίζουμε Τετάρτης εκεί πέρα. Οπότε, άμα ανάμεσα στα open mic και στα quiz θέλετε κάτι συχαμένο, είμαστε εμείς εκεί πέρα. Τι άλλο καλό, αυτό θα γίνεται. Κάνα τουράκι πάνω κάτω Ελλάδα, ό,τι κανονιστεί δεν ξέρω ακόμα. Και τα υπόλοιπα. Χόμπι κάνω τώρα, φτιάχνω μαρμελάδες, αυτή είναι η ζωή μου. Τρέλα. Πολύ ωραία τρέλα. Τι να κάνω, Μάγκης, αυτό κάνω, δηλαδή έτσι είναι το απολυτικό μου. Δεν μας Σαν έφερε καμιά μαρμελάδα. μαρμελάδα. Δεν έφερα, δεν είχε παιδιά. Μου τις πήραν όλες. Είχα μόνο μιλομακάρονο του μεταξύ και μου το πήραν. Και λέω ήθελα να τους φέρω ένα να δοκιμάσετε. Πολύ ωραία. Να σου πω, στο YouTube κάνεις κάποια πράγματα αυτήν την περίοδο. Κάνω podcast. Με τι έχει να κάνει. Με ό,τι με ενδιαφέρε τη βδομάδα που πέρασε. Δηλαδή να το έχω ονομάσει μια ποικιλία που ήθελα να έχει μια ποικιλία από θέματα. Ξέρεις, κάτι αστείο, καμία ιστορία, κάτι επίκαιρο και αυτά. Έχω καταλήξει απλά να λέω τα νέα μου στην πραγματικότητα. Οπότε το κάνω για να μην βρίζω τους φίλους μου. Είναι πολύ υποθετικό. Να σου πω, έλα λίγο να βάλεις το στολίδι. Α, Το ωραία. δικό στολίδι. Θα είσαι το πρώτο στολίδι. Έλα, γεια σας. Αρχικά να σχολιάσουμε. Έχω σκάσει πάρα πολύ. Φαίνεται μη δραμμένος. Όχι, ρε. Όχι, ρε, μη Όχι ρε, δραμμένος. μην νομίζεις. Αλήθεια, φαίνεται πολύ δραμμένος. Σαν να έχει και τον ντουζ είναι, δεν είναι εντάξει. Να σχολιάσουμε λίγο τον ντύσιμο του κόσμου. Έλα. Το ντύσιμο. Είναι τέλειο. Δώστε βάση, υπάρχει ένα θέμα, δεν ξέρω αν το βλέπει η κάμερα. Δώσε. Λοιπόν, γιατί το χέρι μου δεν μπαίνει όλο μέσα, γιατί είναι γυναικείο παντελόνι. Είναι γυναικείο παντελόνι και δεν τράπηκα να το πάρω ποτέ. Όχι, δεν να το εγώ δοκιμάσω. δεν φοβήθηκα ότι θα πεις κάτι άλλο. Γιατί? Θα σε αφήσω να απολαύσεις μόνος σου Ναι. αυτή την ωραία στιγμή, το να ζωγραφίσεις πάνω στο στολίδι σου, να Μπορώ το να πάρεις. ζωγραφίσω κιόλας πέρα το Όχι, όνομα, εντάξει, θέλω το όνομά σου. Ναι. Οκ. Θέλω κάτι να γράψεις, να είσαι εσύ και να πας εκεί όμορφα και να το στολίσεις στο δέντρο. Τώρα αυτό. Είμαι αριστερόκερας, γι' αυτό τα γράφω όλα χάλια. Να ζωγραφίσω και τον Γκένι. Έλα, δεν κόλωσα. Λοιπόν, κάνεις ένα ή δύο. Είδες για να μην βρίσουμε κιόλας. Κάνεις δύο ματάκια. Και έτοιμος ο... Και κάνεις και ένα κύκλο. Αυτό είναι έτσι. Ήρθα πρώτος, θα μπω που θέλω. Α, τι ωραία, μπράβο. Πολύ καλό. Ορίστε. Πολύ ωραία. Και φάτσα φόρα, δηλαδή με το Ο που Κένι έρχεται είναι κάτω. ολοίδιος, Καλά. Φαντάζεσαι να πέσει και να σπάσει τώρα αυτό. Επειδή είναι ο Κένι. Καλά. Εντάξει, αυτό ήταν φαντάζεσαι. content φοβερό. Γι' αυτό το δίπλωσα, καλού κακό. Oh my god. Oh my god, you kill Kenny. Yo, basta. Ωραία, θέλω να μου πεις έναν αριθμό από το 1 στο 13. Το 2. Το 2 είναι αυτό. Κύριε Κώστα, κερδίσατε αυτή τη σακουλίτσα. Είναι Κέρδισα. άδεια. Όχι, ρε, πλάκα σου κάνω, πλάκα σου κάνω. Είχε μία μόνο δώρο. Για 14. Κέρδισε ένα πολύ ωραίο παιχνίδι και με όλα αυτά που λέμε. Θέλω να το παρουσιάσεις εσύ στην κάμερα. Ωραία. Και δεν ήταν και στημένο. Θέλει να κάνουμε τρίο, φίλο μου. Εντάξει, παιχνιδάρα. Το έχεις παίξει. Όχι. Α. Αλλά φαίνεται πολύ όμορφο, ρε φίλε, φαίνεται. Καλά, έχει τρομερό artwork. Και το παίξαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο που κάναμε. Και μέσα έχει και άλλα τζιτζιπλόνια. Θες να τα δείξεις τώρα στον κόσμο που είμαστε χαλαρά και δεν έχει μαζευτεί κόσμο. Αυτό είναι το τρίο μας. Μετά έχουμε και λέμε. Γλύφι τζουράκι με έναν ημιπεθαμένο Άγιο Βασίλη, ζόμπι. 10 λεπτά κόστησε, οπότε με συνέφερε να βάλω διάφορα τέτοια. Ω, φαντάσου τώρα αυτό το χρώμα ζαχαροπλαστική στιγμή για 10 λεπτά. Φαντάσου. Εδώ έχουμε. Τι είναι αυτό. Καρδούλες αστεράκια, μ' αρέσει. Τι είναι. Α, τρίλιζα. Έλα, ρε, εντάξει. Πολύ ωραίο. Τρίλιζα για να παίζεις με τους φίλους σου. Με τον φίλο σου βασικά γιατί είναι για δύο. Πάρα πολύ ωραία καρδούλα αστεράκι και Το φίλο αυτό είναι το καλύτερο δώρο. Πες μου το θυμάσαι. Silk Popping. Είναι αυτό που το βες στο και κάνει. Καλά, εντάξει. Αυτό είναι μαγεία, να ξέρεις. Αυτό είναι μαγεία. Πάρα πολύ καλό, πάρα πολύ καλό. Θα πάθω ζάχαρο, αλλά θα είναι και μη ζάχαρο, οπότε με εντάξει. Αυτά δεν έχει άλλα, εντάξει, δεν ανοιχτήκαμε τόσο πολύ. Πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το επιτραπεζάκι είναι από την Κάισα. Ναι, ευχαριστώ. Πραγματικά δεν ανοίχτηκα τόσο πολύ και τα υπόλοιπα είναι από εμάς. Μ' αρέσει το τρίο. Να κάτι που Ωραία. είπα στο YouTube δημόσια. Εδώ θα το βάλω. Κύριε, εμείς δεν θα στολίσουμε. Τώρα θα στολίσεις. Δεν θα γράψουμε στο λιδάκι να το κρεμάσουμε. Δεν πρέπει. Θα στολίσουμε. Ας στολίσω κι εγώ. Άντε πάμε, Αλλά δεν στολίσω. έχετε στολίσει, μόνο Όχι, το έβαλα. μόνο είσαι ο Έλα, πρώτος. ρε, καλά, Ωραία. ρε. Ήταν τα Χριστούγεννα την πρωτοχρονιά. Ωραία. Ούτε ένας. Ο Θοδωρής είναι ο συνεργάτης εδώ, τον Kenny's Days, που έχουμε στήσει όλο αυτό το πράγμα. Τι έχει εδώ μέσα.
Όπα. Είπαμε στον κόσμο πριν ότι θέλουμε να έχετε όλοι ένα κοινό στόχο σήμερα, να βρείτε το φωτεινό αστέρι και να το βάλετε εκεί πάνω. Και έφτασε, αυτό το αστέρι όμως δεν έφτασε από την Καϊσαρία, έφτασε από, πού έφτασε? Το Gifts and Magic Α, ναι, μπράβο ρε, δεν εννοούσα εγώ αυτό, έλεγα να πω το South Park, αλλά εδώ... αλλά, όχι ρε, αλλά να πούμε το όνομα του... Ναι, Gifts and Magic Μπράβο. από τον Κωνσταντίνο. Τον Κωνσταντίνο, μπράβο, που μας Ευχαριστούμε, βοήθησε Κωνσταντίνε. και μας έφτιαξε αυτό το υπέροχο αστέρι. Έλα ρε. Ω, τι ωραίο που είναι. Θα το κλειδώσουμε πότε, ήρθε η ώρα. Ναι. Ναι. Κάποτε υπήρχε ένα αστέρι. Απίστευτο. Γιατί μου έφυγε από τα χέρια, πώς μου. Ποιος σας... Εδώ πήγα να πέσω. Εδώ φέραμε τον Γιάννη ξανά. Τρελή αυτή, δεν έκανα. Εγώ παιδιά δεν την ξέρω. Τη Βιολέτα τη γνώρισα σήμερα. Δεν έχουμε τόση μεγάλη οικειότητα. Έλα εδώ. Δεν έχουμε οικειότητα, πρώτη φορά την γνωρίζω. Να σου πω, Ξαναφέραμε εδώ τα παιδιά που με κάνανε και ένιωσα. Και με κάνανε και ένιωσα πολύ καλά. Και νιώθω πλέον επαγγελματία. Επαγγελματία. Αρχίδια, αλλά με κάνατε και ένιωσα πάρα πολύ. Κάθε μέρα σε βλέπω. Με τον Γιάννη έχουμε περάσει 10 εκπομπές, έχουμε περάσει με οδική βοήθεια, μας έμεινε το αμάξι, ραδιοφωνικές εκπομπές. Τώρα εδώ πιόνια και ζάρια και παιχνίδια και γλυκά και βιολέτες. Μακάρονα με σοκολάτα, δεν είμαστε φλόροι. Κοίτα εδώ τι έχουν κάνει κόνσεπτ, κοίτα εδώ κόνσεπτ τι κάνουν. Σωστό κόνσεπτ. Σωστό. Άσχετο, όλα δεν πειράζει. Το ακούω. Δεν κατάλαβα. Ό,τι έχουμε θα το δείχνουμε. Παρακαλώ καθίστε στο θετικό μας, είστε στο Ανδί. Μαρία, εδώ εκεί. Μαρία. Την αγαπώ πολύ. Το καλύτερο edit που κυκλοφορεί. Τι promo ήταν αυτό. Αν κρίνω από την εκπομπή μας, αγάπη μου, και με βάση αυτά που είπαμε με τον Μπάρι, είσαι το καλύτερο edit παγκοσμίως. Ευχαριστώ που μου αφήσατε τόσο χώρο να κάτσω και εγώ. Θα κάτσω εδώ μια χώρα. Ωραία καθίσαμε. Ωραία, κρατήσαμε έτσι, ναι, και εκτέλεση είμαστε για σφαλιάρες. Όχι, έχετε καταλάβει τι θα κάνουμε σήμερα εδώ. Σας Όχι. τα εξήγησα όλα. Σήμερα θα φάμε, θα πιούμε. Και νηστικοί θα κοιμηθούμε. Όχι, θα φάμε, θα πιούμε, θα στολίσουμε μία μπάλα ο καθένας Max. Γιατί μία. Μία θα δεις είναι ωραία ιδιαίτερη μπάλα, θα πάρουμε τα δωράκια μας, θα παίξουμε, θα έχει και την εκπληξούλα, θα πάρει σπιτάκια στην ευθύνη της Παναγιάς και όλα καλά. Όλα καλά, τέλεια. Και να δώσω καλά Χριστούγεννα, ευχαριστώ που ήρθατε και εντάξει. Θα πάμε να παίξουμε με τη Μάιρα και εκεί πέρα, για να μην πηγαίνουμε δέντρα και τέτοια, θα κάνουμε αυθόρμητα πράγματα, θα σας φέρω και κάτι δωράκια εκεί. Έτσι, Ωραία, πάμε. Πηγαίνετε, Πάμε πηγαίνετε. σήμερα. Πούσα τώρα, το Αγίου Δώρου. Είμαστε στο τραπέζι της Κάισας, είμαστε έτοιμοι να παίξουμε. Έχουμε το Speed Cups και το Χάλι Γκάλι. Θα ξεκινήσουμε με το Speed Cups. Έχει παίξει κανείς, το ξέρει? Είχα παίξει μία φορά στα αθλητικά μου χρόνια. Γιατί προφανώς δεν διάβασα ποτέ. Σοβαρά. Εγώ θα πω όχι. Θα σας δώσω 5 ποτηράκια σε 5 χρώματα. Αυτό είναι ταχύτητας και παρατηρητικότητας, έτσι. Έχουμε κουδουνάκι. Παρατηρητικότητα έχουμε. Ταχύτητα δεν έχουμε. Α, θα το ανακαλύψουμε. Εντάξει, ούτε εγώ. Και προσπαθείς να βάλεις τα χρώματα. Στη σωστή σειρά. Όπα. Έλα, ξεκινάμε. Πάμε λίγο το σπινάκι. Έτσι. Εδώ παπάς εκεί, παπάς μου. Αυτό είναι άλλο. Αυτό είναι- Το λέμε μελισσούλες. Είναι από 4. Είναι από 4 μαθαίνουν τον παπά, από 4 Είναι τα παραδοσιακά παιχνίδια της Μπράβο Ελλάδας. στην Κάισα. Ναι, ναι. Πήρανε τριαντάριδες, να ξέρετε, τις μελισσούλες. Έχουμε καρτούλες με χρώματα και έχουμε 5 ποτηράκια σε 5 διαφορετικά χρώματα. Τα βλέπουμε όλοι τα χρώματα. Ναι, αυτό είναι καφέ, αυτό είναι τυρκουάζ και η χρωματοψία. Έχω τύχει να το εξηγήσω άτομο χρωματοψία Εγώ και ήμουν πολύ αυτό χαζή. Λοιπόν, έχουμε 2 ειδών. Έχουμε τις οριζόντιες, έτσι. Και ο πιο γρήγορος πατάει το καμπανάκι, Ωραία. έτσι. Και το Και κάνει έχουμε- λάθος. Έτσι, οπότε τι κάνουμε όπως βλέπετε. Αυτό. Α, όχι, δεν κάνω. Α, οριζόντιες Έχασες έτσι. μπουμ! Όχι, όχι. Ναι, αλλά υπάρχει και αυτό που κάνει ο Ναι, Γιάννης. αλλά τώρα δεν ήταν αυτό. Όχι, δεν ήταν. Είναι οι κάθετες. Στιβά. Ακριβώς. Όχι, Δηλαδή, ρε, εσύ. Που κάνει αυτό.
Το καταλάβαμε. Ναι, το καταλάβαμε. Και τσαχπίνικες, όπως αυτή ας πούμε, Τι? γιατί πλέον το Speed Cups είναι η νέα έκδοση, γιατί έχει καταργηθεί η επέκταση, οπότε έχει και τις πιο περίεργούλες κάρτες, οπότε όπως το βλέπετε. Είστε έτοιμοι? Είμαστε. Παίζεις και εσύ δηλαδή. Όχι, δεν Α, ωραία. παίζω. Δεν θέλω να ανταγωνιστώ δύο άτομα. Όχι, Τώρα όχι. έχω ενέργεια μόνο για τον Γιάννη. Δεν. Έχουμε 3, 2, 1. Μην μετράς, μην χώνομαι, Γιάννη. Πάμε. Τι πήρες? Όχι. Όχι, ότι να. Πρέπει να κάνω το σχέδιο, Είδες, κέρδισα! Γιατί ο Γιάννης κέρδισε, αφού εγώ τον κέρδισα. Έκλειψε, είναι λάθος. Άμα τα δείτε, Σωστό. είναι λάθος. Πάμε. Οριζόντια. Με ελέγχουνε κιόλας, καταλάβες. Αλήθεια, όντως. Έτοιμοι. Πάμε. Πάμε. Τι! Καλά, εντάξει, χαρταετό, Κώστας, χαρταετό τελείως. Πάμε. Έλα τώρα, Πάμε, πάμε. ήρθατε στην εκπομπή μου και δεν θα παίξω εγώ. Έλα. Δεν θα παίξω εγώ. Κάνε ρε στην άκρη. Τώρα θα σου πω εγώ τι θα γίνει. Θα παίξετε με τον καλύτερο που υπάρχει. Για εδώ πέρα. παίξτε. Οριζόντια. Παιδιά, δεν θα το αυτό που θα δείτε Οριζόντια. δεν θα το περιμένετε. Είναι μπλε. Είναι ηρωνική αυτή. Εγώ έβαλα και το κουδουνάκι, ρε. Κάνει τόσο κρύο έξω. Έχεις τον Κώστα κρύο εδώ. Ναι. Και εσύ φοράς μπερμούδα. Λοιπόν, θέλετε με το 3 να το χύσετε, να τα χύσετε πάνω. Χύστε! Τα λίγα αυτά τι κάνουμε. Ω, κατά τύχη! Το στήσα για να τα πετύχετε διαφορετικά, επειδή είμαι καλός άνθρωπος και δεν ήθελα να σας βάλω να διαλέξετε Είσαι φοβερό. και να χαίνατε τα χαλιγκάλια και τα δύο και να μπαίναμε στις διαδικασίες αλλαγής Καλά έκανες. και τέτοια Πες πράγματα. ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Να είσαι ευγενικό. Τι άλλο θες να κάνω, σπαθιά να καταπιώ. Έχει σπαθιά κατάφια τώρα. Κοίταξε, δεν το ξέρω το χαλιγκάλι. Ναι, αλλά θα το Οπότε, μάθουμε. οπότε θα το μάθουμε. Θα το μάθουμε. Παρ' όλα αυτά όμως, επειδή είναι φαν η Βιολέτα των παιχνιδιών που έχει να κάνει με ταχύτητα, που τι έχει καταλάβει, Κάτι. με ένα μικρό ανταγωνισμό, έχει κάτι που ζηλιαστήκαμε λίγο, εγώ θα δεχτώ το χαλιγκάλι μου, το μαύρο μου το χάλι. Το γκάλι. Στο χαλιγκάλι Όπα. έχουμε φρουτάκια. Ω, φρουτάκια! Φρουτάκια, όχι τέτοια. Αλλά είναι Σκέφτηκες να κάνεις σημαντικό. μαρμελάδες, Ναι. Εγώ σκέφτηκα καζίνο τη Και εγώ αυτό στην αρχή είπα. Ωραία. Όλοι έχουμε μία τράπουλα και ανοίγουμε ένας-ένας και όταν εμφανιστούν 5 ίδια φρούτα σε άθροισμα, τότε βαράμε το κουδουνάκι. Οκ. Ο πιο γρήγορος παίρνει όλες τις κάρτες. Αν μείνεις χωρίς κάρτες, βγαίνεις από το παιχνίδι. 5 σε άθροισμα. Αν χτυπήσεις λάθος, δηλαδή σε 4 ή σε 6, πρέπει να δώσεις μία κάρτα στους υπόλοιπους. Γρήγορα ή αργά. Σχετικά γρήγορα, αλλά ένας-ένας, έτσι, για να βλέπουμε τι περνάει. Ανοίγουμε junkie speed από έξω. Προς τα έξω να είναι δίκαιο. Πάμε. Πολύ σωστός. Θες να ξεκινήσεις? Όχι. Καλά, ξεκινήσω. Ωραία. Όμως πάρα πολύ καλός αυτό το παιχνίδι. Φίλε τώρα ρε που. 5. Με το που το κάλυψες είναι σωστό. Κοίτα, λοποδίτικα που μας την έφερε. Έτσι. Όχι. Δεν μετράει. Δεν μου τις κάτι. Δεν είναι πάλι. Λοιπόν, αν σου τελειώσουν οι κάρτες, έχεις μία τελευταία ευκαιρία να το πατήσεις πριν από εμάς για να πάρεις τις κάρτες και να μείνεις στο παιχνίδι. Τώρα πάρα πολύ συγκεντρωμένοι, ό,τι ανοιχτεί, μήπως σου πάρεις αυτές που είναι κάτω για να μπεις στο παιχνίδι. Ναι, Λογής. Έλα ρε. Όχι ρε φίλε. Παραλίγο. Πάρ' το ωραία. Δες με μία κάρτα τώρα. Μαεστρία θα γίνει. Λοιπόν, είναι το παιχνίδι των ανατροπών το χαλιγκάλι. Δεν ξέρεις. Πώς παίρνει. Α, εσύ δεν έχεις κάρτες. Έχει παίξει. Πώς με πρόλαβες. Πώς την έσκασε. Τώρα είσαι εκτός. Γιατί? Γιατί δεν έχεις άλλες κάρτες, γιατί δεν το χτύπησες. Είστε έτοιμοι? Έτοιμη, τελευταία. Δαμάσκηνα. Όπα. Να έκανα μαλαγία. Στοπά. Έγινε μαλαγία. Η ανατροπή είναι ότι έκανα μαλαγία. Ωραία, να πω κάτι. Κερδίσαμε οι τρεις μας. Τι Ναι, λέτε. ναι. Χρόνια πολλά! Μια πουλά. Καλά Χριστούγεννα! Καλή πρωτοχρονιά. Κλειστά μικρόφωνα. Γιατί κλείστε τα μικρόφωνα.
κουράζεσαι. Ο Πάρης εκρηκτικός. τις τελευταίες μέρες μου στέλνει μηνύματα και μου λέει ότι με αγαπάει. Τον αγαπάω κάθε μέρα. Και σε μένα τα ίδια στέλνω. Σε σένα στέλνει. Έχω δικαίωμα. Έχω δικαίωμα. Ρε, εγώ χθες που μου στείλεις σαν να πάω πάρα πολύ, μην το ξεχνάς. Νόμιζα ότι θα κάνεις κάτι περίεργο, δεν ξέρω. Όχι, φίλε. Μαζευτήκαμε εδώ για να περάσουμε καλά, να φάμε, να πιούμε, να χορέψουμε, Εγώ ήδη περνάω καλά. να στολίσουμε, στολίσουμε. να παίξουμε επί τραπέζια παιχνίδια. Τώρα να ρίξω κρίκους που είμαι καλός. Α, πέτα το κρικάκι, πάμε. Δεν περνάμε το χαλί. Περίμενε. Λιά, είσαι... Πού πάω, έχεις κάποιο κουδούνι. Όχι, δεν έχει κουδούνι, είσαι στην κάμερα αυτή τη στιγμή. Ναι, είσαι σε ανοιχτή ακρόαση και έχει ένα μεγάλο. Πώς το λένε. Έχω φτιάξει ένα πολύ ωραίο γραφιστικό που γράφει Kenny's Days. Για μπες. Γεια σου, πρόξε. Γεια σου, Λία. Κατεβάμε πασαρέλα. Όχι. Ναι, γιατί με κοιτάτε όλοι. Λοιπόν, Ξεκινάς. ξεκινάμε, ήταν εκτός πλάνου. Δεν φάνηκε, ναι. Όχι, ήταν καλό. Εσύ να αλλάξει, να έχει αγωνία το κοινό. Να σου πω λοιπόν να πω κάτι. Εάν και δεν θα το βάλω σε ρίλ και τέτοια. Τι? Απλά εάν κερδίσω, Ναι. θα κάνεις έτσι. Τσούκου τσούκου τσά, τσούκου τσούκου τσά. Ναι, αλλά άμα χάσεις. Δεν ξέρω, βάλω να κάνω τι θες. Ωραία. Εκτός από να σκύψω γιατί πονάω. Δεν μετράει. Μετράει, πάμε. Να σου πω γιατί δεν μετράει. Γιατί μπήκε. Κοίτα ένα τηλεφώνημα. Να σου πω Τρίλιζα απέ και τρίλιζα να πες. Αυτό ήταν το καλύτερό μου. Απολαύστε τον. Εντάξει, θα το κάνω. Ήσουν κάπως έτσι νομίζω, περίεργο. Πώς το έκανες? Τσούκου τσούκου τσα, τσούκου τσούκου τσα. Γιατί εγώ τα στιγμή ξέρεις, πρώτη φορά πέτυχα, δεν έχω ξαναπιάσει ποτέ. Δεν μπορούσα ποτέ να το βάλω. Ναι, ήθελε η τύχη να συμβεί αυτό. εδώ το παιδί δεν μπορεί, έχει απόσπαση προσοχής, ό,τι βρίσκει πάνω στο τραπεζάκι, το παίρνει, παίζει. Όχ, ωραίο είναι αυτό, πώς άνοιξε. Έλα. Λοιπόν, να σας γνωρίσω και μεταξύ σε περίπτωση που δεν γνωριζόσαστε. Η Λία που δεν μπορώ ποτέ να πω το επίθετό της, βοήθησέ με. Τσουσδάν. Η Λία Τσουσδάν ήταν στο GNTM πριν χρόνια. Έβλεπες καθόλου GNTM? Πρόσφατα είδα τα δύο πρώτα. Σε ποιο ήσουνα? Στο τρίτο. Στο τρίτο. Όταν φτάσει στην τρίτη. Όταν θα φτάσει στην τριλογία αυτή των GNTM, θα δεις και τη Λία που της κόψαν το μαλάκι και έπαθε ένα μικρό κεφαλικό εκεί πέρα. Ναι, ήμουν σαν σένα τύπο. Χειρότερα βασικά. Χειρότερα από σένα. Τι εννοεί? Ο κύριος Πάρης, εδώ Σκαρτσολιάς, είναι ο μικρός Μανολάκης, αν θυμάσαι, από το καφέ της Χαράς. Το βλέπεις το καφέ της Χαράς? Ναι. Ωραία. Αυτός εκεί, ο creepy, αυτός ο τύπος που έλεγε τσούκου τσούκου τσουκάκι και αυτά. Ναι. Αυτός βέβαια τώρα είναι μια ηθοποιάρα, έχει τα δικά του θέατρα, κάνει δικά του όλα. Πώς μπορείτε να συνεργαστείτε, ξέρεις, πού μπορούμε? D&D παίζεις? Δεν ξέρω τίποτα. Τι πάθαμε! Καλησπέρα. Γεια σας. Χαίρετε. Περνάς άκυρες στιγμές εσύ από το στούντιο. Ναι, δεν είναι για τον κύριο. Απλά ήρθα να δω τι γίνεται και φεύγω. Αν θέλετε και σας αρέσουν όλα αυτά που θα κάνουμε εδώ, θα σας πω τι θα κάνουμε. Ωραία. Ετοιμάζετε κάτι αυτή την περίοδο? Τι κάνετε αυτή την περίοδο, παιδιά? Εσένα αρχικά σε βλέπω και κάνεις skate στους δρόμους. Ναι. Δηλαδή κάνεις αυτό το πράγμα, δεν το ήξερα καθόλου. Το έχω ανακαλύψει πρόσφατα, αλήθεια. Είναι Τι γενικά... πρόσφατα ρε, έκανες Battlefield και τέτοια? Σχετικά πρόσφατα. Ρε παιδί μου πριν 5 χρόνια. Α, εντάξει ρε. Ναι, γενικώς είμαι λίγο στα έργα τώρα αυτή την περίοδο. Δηλαδή ταξιδεύω πιο πολύ. Ασχολείσαι Λιά με το modeling ακόμα? Όχι τόσο. Ωραία. Γενικά δουλεύω πάνω κάτω στον χώρο κάπως, θα έλεγα. Αλλά δεν κάνω αυτό πλέον, δεν είμαι μπροστά δηλαδή. Οκ. Αυτό και ψάχνω που θα ήθελα να μείνω. Θέλω να εξερευνήσω τον κόσμο πιο πολύ, να δω τι μου ταιριάζει. Τι ωραία, είδες η κοπέλα. Και εμείς καθόμαστε εδώ με τους ανθρώπους και παίζουμε επί τραπέζια Τι παιχνίδια. άσχημα είναι. Φίλε, να Έχει κάνουμε. φτιάξει τον χώρο, είναι παλάτι είναι. Το παλάτι του παιχνιδιού είναι. Πω, φίλε, εσένα σ' αρέσει πάρα πολύ εδώ. Το λες κάθε φορά. Πάρα πολύ. Εσύ πάρει.
Εντάξει, ήσουν στο προηγούμενο επεισόδιο εδώ, βέβαια. Τα ίδια θα σου πω. Τα ίδια θα πεις. Δεν έχει αλλάξει κάτι. Όχι, δεν έχει αλλάξει κάτι. Σίγουρα δεν έχει αλλάξει κάτι. Βρεθήκαμε και φάγαμε μια ομελέτα φούρνου. Ισχύει αυτό. Εν τω μεταξύ, όντως φάγαμε ομελέτα φούρνου. Ισχύει αυτό, αλλά ακόμα σιγά μην πω τίποτα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν ετοιμάζουμε κάτι, δηλαδή. Κάτι ετοιμάζουμε. Α, αλλά αφού λες ότι κάτι ετοιμάζουμε, σημαίνει ότι θα το κάνουμε. Ναι. Καλά, θα μου πεις γιατί τι θα σου πούνε. Γιατί δεν το έκανες, θα σε κρεμάσουν. Εντάξει, οκ, και να μην το Όχι, κάνουμε. θα το κάνουμε. Κάτι ετοιμάζουμε. Κάτι ετοιμάζουμε. Κάτι ετοιμάζουμε. Αλήθεια. Πάμε λίγο να βάλετε τις μπάλες σας στα δέντρα πάνω. Τι? Ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά. Ευχαριστούμε. Έλα ρε. Έλα ρε, αυτό είναι, μ' άρεσε. Ευχαριστούμε, παιδιά. Α, top. Ήρθε το αστέρι! Ήρθε το αστέρι ξανά! Είναι μια Ιαπωνέζικη τέχνη που όταν επιδιορθώνουν κεραμικά χρησιμοποιούν χρυσό για να το διορθώσουν και για να τονίσουν τις ατέλειες σωστά και να μας δείξει ότι πρέπει να αποδεχόμαστε τα τραύματα της ζωής. Οπότε και γι' αυτό το αστέρι, επειδή πέρασε πολλά, βάφτηκε χρυσό. Τι είπε ο άνθρωπος, Τι είπε ο άνθρωπος. Ένας κακός άνθρωπος θα το φυλακίσει τώρα για λίγο, για να μην μπορεί να το κουμπίσει κανείς. Τέλεια, θα κάτσουμε όλοι εδώ πέρα. Σαν μια ώρη παρέα. Για πηγαίνετε. Να πούμε 2-3 πραγματάκια. 1 hour later. Τώρα που ησύχασε η φάση και φύγανε όλοι αυτοί οι κανίβαλοι από τη ζωή μας, πριν από λίγο είχε κανίβαλους εδώ πέρα, δεν ξέρω αν το καταλάβατε. Φύγαν αυτοί και έχει μείνει αυτή εδώ. Δεν ξέρω τι έχει. Δίπλα μου έχω τον Τάσο τον Κουβίτσα και ένα δυνατό χειροκρότημα. Αλήτες, πρέπει να ζωντανέψουμε. Ευχαριστούμε που ήρθες. Ευχαριστούμε που ήρθες. Εγώ ευχαριστώ, παιδιά. Τι ώρα που είστε εδώ. Είναι ωραία, Μ' αρέσει πάρα πολύ. Αρχικά μ' αρέσει που έχει παντού South Park. Όπου και αν κοιτάξω. Kenny's Days, έτσι βγήκε. Κάπως έτσι ξεκίνησε. Τι ιδιαίτερη χρειά που έχεις κάνει ραδιοφωνικός παραγωγός. Όχι, αλλά. Φίλε, ακούστε τον. Μίλα. Ευχαριστώ. Ναι. Νιώθω πολύ άβολα αυτή τη στιγμή. Γιατί. Για πες μας, τι κάνεις εσύ με το Geek Detective. Κάνουμε μια εκπομπή αρκετά κοντά στη δική σας εδώ. Είναι και μας geeky εκπομπή. Εντάξει, εμείς δεν ασχολούμαστε μόνο με τραπέζι, ασχολούμαστε με games, comics, ταινίες, σειρές και άλλα τέτοια ωραία πραγματάκια όπως λέμε στην εκπομπή. Έχω πει σε όλους όσους έχουν έρθει εδώ σήμερα να με καλέσουν σε ό,τι κάνουν. Εννοείται ότι δεν θα έρθεις. Θα κάνουμε. Skate. Α, skate. Θα έρθεις στο δικό μας υπόγειο να δεις ότι είναι επίσης πολύ ωραίο. Από υπόγειο σε υπόγειο πάμε. Στα κατόγια τα μυστικά αυτά. Τι θα κάνουμε εδώ. Θα παίξουμε επιτραπέζια παιχνίδια από την Κάισα. Θα στολίσουμε το δεντράκι με μπαλίτσες ωραίες. Ναι. Και θα παίξουμε και μια εκπληξούλα που έχουμε από το Paradox Project. Paradox Project αγαπημένο. Και όσοι έχουν πάει με ξέρουν και από το Paradox. Είσαι δυνατός. Δεν κάνουμε spoiler. Είσαι δυνατός. Όχι, αλλά ας πούμε ότι έχω βάλει κι εγώ ένα μικρό λιθαράκι στο Paradox. Δηλαδή, αν πας στο Paradox, θα δεις και εμένα κάπου. Σε φωτογραφίες αυτά εκεί. Είσαι γρίφος. Έχεις παίξει. Όχι, θα κλείσαμε τώρα. Είσαι γρίφος. Θα το δεις όταν θα πας. Τι είναι. Τι μπορεί, ήρθα και εγώ να κάτσω στην παρέα σας. Τρόμαξα για λίγο. Λέω τι θα μας κάνει. Ο Δημητράκης μας. Και εγώ ξεκίνησα να παίζω role-playing games όταν ήμουν στο γυμνάσιο. Αλλά μιας και αναφέρθηκαμε και στο role-playing games, θα πλαγκάρουμε λίγο παραπάνω. Γιατί όπως μας αρέσουν τα RPGs, ο Τάσος έφτιαξε το δικό του RPG. Οπότε έγινε τώρα back στο Kickstarter και είναι folk horror Greek RPG. Οπότε Ο Δημήτρης είναι από τους πρώτους που το έχει παίξει. είχα κάνει playtest, είναι γαμάτο, όχι πως είμαστε φίλοι, αλλά πρέπει οπωσδήποτε να το δοκιμάσετε. Και είναι κάτι που εμένα με ενδιέφερε ούτως ή άλλως πριν γνώρισα τον Τάσο, αλλά ο Τάσος το είχε πριν από μένα σαν ιδέα, ότι γιατί δεν υπάρχουν περισσότερα Greek-related πράγματα. Δηλαδή το ίδιο λέω και εγώ αντίστοιχα για το χώρο των escape rooms, δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει να πας σε ένα escape room και να είσαι σε ένα υπόγειο στο New Jersey ή στον πύργο του Γκόμι Δράκουλα στην Τρανσιλβανία, ας πούμε, κάτι τέτοιο, και γιατί δεν εμπνέεται ο κόσμος περισσότερο από ελληνικές ιστορίες. Και ο Τάσος έκανε αυτό. Κοίτα, Πες λίγο πώς λέγεται. Λέγεται Έρευος Μύθος. Μόλις τελείωσε το Kickstarter, πήγε αρκετά καλά.
Δηλαδή είχαμε στόχο 2.000, βγάλαμε 10. Φαντάζομαι ότι είναι σαν Dungeons & Dragons. Δεν ξέρω αν έχεις παίξει ποτέ. Δεν έχω παίξει, αλλά τώρα συζητάω για ένα project το οποίο αναγκάζομαι και μαθαίνω. Ναι. Και ξέρω τι συμβαίνει, απλά ποτέ μου δεν ήθελα να εμπλακώ, γιατί ήξερα ότι θα έχω μια διπλή ζωή και το φοβόμουν πάρα πολύ αυτό. Αλήθεια, αυτός είναι ο λόγος. Ωραία, με το Erebus συνήθως είναι πολύ καλύτερα τα πράγματα, γιατί μπορεί να παίξεις χωρίς να χρειάζεται να είσαι εκεί ένα χρόνο και να λιώνεις. Ναι, είναι πιο μικρή η ιστορία που έχουμε εμείς. Εμείς ξεκινήσαμε με την ιδέα ότι γιατί να παίρνουμε, όπως λέει ο Δημήτρης, από τη λαογραφία των πιο βόρειων λαών, όπως κάνει ο Tolkien, όπως Vikings και τα λοιπά, Vikings, επειδή έχουμε ήδη πολύ πλούσια εμείς λαογραφία και πρώτα απ' όλα οι βρικόλακες ξεκίνησαν από εμάς όλοι οι μύθοι, οπότε φτιάξαμε ένα παιχνίδι βασισμένο στη λαογραφία την ελληνική. Τις ιστορίες που άκουγες από τη γιαγιά σου στο χωριό όταν ήσουν μικρός. Πότε βγαίνει σε παραγωγή, έχει βγει, έχεις βρει κάτι? Τώρα βάζουμε τα τελευταία... Τις πινελιές. Θα βγει το digital το Φλεβάρι και από Μάρτιο-Απρίλιο θα το βγάλουμε κανονικά σε βιβλίο. Τέλεια. Μπορώ να πω. Ευχαριστούμε. Όχι, δεν μπορείς, μπορεί να του πεις να πάει κατά όλο. Και μια και φτάσαμε ως εδώ, ήρθε η ώρα να περιμένουμε, πώς σας ακούγεται συντακτικά αυτό, τους επόμενους καλεσμένους και να τους σκίσουμε στα επιτραπέζια παιχνίδια. Επιστροφή στο πλάτο του Κένι και είμαστε εδώ με αυτά τα κορίτσια και αυτό τον Καλικάτζαρο εδώ πέρα, τον φίλο μου τον Άκη, τον κολλητό από την πρώτη δημοτικού. Και θα δώσω ένα δυνατό χειροκρότημα για την Αλεξία, τη Γεωργία και τον Άκη. Λοιπόν, τι έγινε σήμερα? Είχαμε φέρει κάποιους καλεσμένους εδώ, ας τους πούμε διάσημους. Γιατί τα παιδιά πρέπει να ήταν στην τηλεόραση, στο χώρο της τηλεόρασης, μπλα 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 κλπ. Και εσάς ας πούμε μαχητές. Αυτό το μας ήρθε στην πορεία, διότι παίξαν ένα παιχνίδι και κάνανε ένα χρόνο, τον οποίο θα πρέπει και εσείς να τον λύσετε, να το κάνετε σε καλύτερο χρόνο. Οπότε θα κάνετε μαχητές κλπ. Οκ, ωραία. Αλεξία, Γεωργία, έχετε να μας πείτε κάτι για την παιδική σας ηλικία στα επιτραπέζια παιχνίδια? Ναι, όχι. Γιατί? Μικρές ήσασταν πολύ ανταγωνιστικές. Σκοτωνόσασταν. Όχι, την Αλεξία. Εγώ ήμουνα. Ήθελες να κερδίσεις πάντα. Και τι έκανες? Νυχές. Άμα δεν κέρδιζα στη Γεωργία. Και εσύ? Εγώ τη δάγκωνα, η αλήθεια είναι όντως. Ξέρεις τι παίζαμε πολύ? Με τάπες, μας αρέσαν τα Pokémon. Και θυμάμαι ότι η Γεωργία είχε ένα κόλλημα με τις τάπες και όποτε παίζαμε με ρωτούσε. Συνέχισε. Αυτό το Pokémon δικό σου είναι, το θυμάσαι? Τώρα δεν ψευδίζεις για να μην με εκθέσεις. Ναι, φου. Ψεύδιζε μικρή. Ποιο ήταν το αγαπημένο σου Pokémon? Εμένα ο Μπούλμπασαρ. Μπούλμπα. Εσένα? Πίκατσου. Πίκατσου. Εμένα ήταν ο Σάιντακ. Σαϊαϊαϊ, έκανα έτσι. Τσανάκι. Είπαμε νομίζω τα τρία κλασικά, τα γνωστά. Squirtle. Εντάξει, ο Σάιντακ ήταν φανταστικός που έκανε έτσι. Σαϊαϊαϊ και τον έπιανε πονοκέφαλος. Λοιπόν, επειδή μου άνοιξε η όρεξη με τα επιτραπέζια και επειδή είστε πάρα πολύ ομιλητικοί και δεν ξέρω τι να σας κάνω, θα πάμε να παίξουμε. Αυτή τη φορά θα εξηγήσω εγώ. Γιατί θέλω να εξηγήσω επιτραπέζια της αγαπημένης μου αυτή Κάισα που με στηρίζει σε όλα τα επεισόδια. Τώρα ένα δυνατό χειροκρότημα. Και θα δείξω λιγάκι στη Μάιρα πώς εξηγούν επιτραπέζια. Βασικά θες να έρθεις και εσύ να σου εξηγήσω? Άμε. Θα παίξουμε αυτό γιατί σε αυτό είμαι πάρα πολύ καλός, οπότε δεν θα έχει πολύ νόημα. Έχουμε εδώ κάρτες με διάφορα σχέδια, χρώματα κλπ. Παίρνουμε από ένα σετ κουβαδακίων ο καθένας και βάζουμε το μπιχλιμπίδι αυτό στη μέση. Ανοίγουμε μία-μία τις κάρτες και μόλις ανοίξει μία κάρτα, παράδειγμα αυτός είναι σκαλόγυρος. Αυτό είναι κάθετο. Οπότε πολύ γρήγορα πρέπει αυτά εδώ τα κουβαδάκια να βάλουμε στη σωστή σειρά χρωμάτων. Καλά, χέσα μας λίγο. Τόσο γρήγορα όσο το κάνει η Αλεξία, μπράβο, και να χτυπήσουμε το κουδούνι. Όποιος το κάνει πιο γρήγορα παίρνει την κάρτα. Οκ. Όποιος μαζέψει περισσότερες κερδίζει κλπ. Έπρεπε να το κάνω, μπορούσα. Ανοίγω, πάμε. Οριζόντια. Τι οριζόντια? Πρέπει να έχει και πόνη στο τέτοιο. Ναι. Φάνταζα να μας κερδίσει με την πόνη. Θα είναι ντροπή αυτό, Κοίτα, προς το παρόν έχω πιο πολλές κάρτες από εσάς. Το ξέρω, θα είναι ντροπή. Πάμε γρήγορα. Το βλέπω εγώ πέρα. Μαλάκα, δεν γίνεται αυτό. Το έκανε, ρε. Περίμενε! Μπράβο. Λάθος, το μυαλό μου.
Έλα, μη σταματάμε τώρα. Πάμε στο άλλο. Κίτρινο, μπλε. Κόκκινο, κίτρινο. Έλα ρε πάλι, πρώτη του κάρτα. Τώρα εντάξει δεν μπορούσε και είναι. Κολόπεδα! Άμα. Πάρη, έχεις πετύχει το caps, πάμε για το σπίτι τώρα. Ωραία. Φτάνει, κουράστηκα. Γεωργία, είσαι καλύτερη. Δεν θέλω να παίξει άλλο. Το σκυλί εξαφανίστηκε από τα χέρια σου. Σωστό, εξαφανίστηκε ξαφνικά. Δεν ξέρω πώς το έκανες αυτό. Και σας έχω πάρει δωράκια, αλλά προτού πάρετε τα δωράκια, θέλω μια χάρη μαζί με τον Τάσο που ήρθε πιο πριν. Και είστε η καινούρια ομάδα των μαχητών για να κερδίσετε τους προηγούμενους που σας έχουμε την έκπληξη που σας λέγαμε. Θέλω να πάτε και να στολίσετε το δέντρο κι εσείς για τα Kenny's Days. Άντε πάμε, βεβαίως. Το δωράκι είναι από εμάς. Έχεις πολύ ωραίο παιχνίδι. Το έχουμε και εμείς στο σπίτι. Θες να αλλάξουμε? Το πήραμε πριν λίγο. Το Wizard είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτό είπα και. Όχι, παιχνιδάρα αυτό. Και τώρα, μέχρι να φουσκώσω τον Άγιο Βασίλη, ήρθε η ώρα του Δημήτρη από το Paradox να τους εξηγήσει τι θα κάνουνε. Έλα Δημήτρη. Και εμφανίζεται. Επειδή ξέρω ότι κάποια άτομα από εδώ ξέρουν τα escape rooms και κάποια όχι, και κάποια άτομα ξέρουν το Paradox Project και κάποια όχι, θα κάνουμε έτσι μια γενικότερη εισαγωγή. Που με αγχώνετε που με κοιτάτε όλοι, αλλά θα το πάμε λίγο έτσι πιο χαλαρά. Πρωτού πεις οτιδήποτε. Θέλω να πω κάτι. Καταρχήν, κατάφερα και το φούσκωσα. Δεύτερον, θέλω, επειδή είναι λίγο πιο cool ομάδα, είναι ωραίοι, χαλαροί τύποι εδώ πέρα που το έχουμε καταλάβει. Θέλω να τους. Κατάλαβες. Ανεβάσουμε λίγο. Να τους ανεβάσουμε, άλλη λέξη θέλω να πω. Να τους ανεβάσουμε και να πορωθούν να λύσουν αυτό το υπέροχο πράγμα που έχει φτιάξει. Καθόλου expectations εδώ πέρα, έτσι όπως μας έχει κάνει την εισαγωγή. Είμαστε μια παρέα φίλων που αγαπάμε πάρα πολύ τα παιχνίδια. Είμαστε gamers από μικροί. Μεγαλώσαμε με επιτραπέζια, video games, role playing games κτλ. Οπότε όταν ανακαλύψαμε τα escape rooms, προωθήκαμε, τα αγαπήσαμε και αποφάσισαμε να φτιάξουμε τα δικά μας. Έχουμε 3 escape houses στην Καλιθέα, οπότε η διαφορά μας είναι ότι τα παιχνίδια μας είναι τα πιο μεγάλα στην Ευρώπη. Δηλαδή η έπαυλη που είναι το παλιότερο μας παιχνίδι είναι 3 ώρες. Έλα ρε, Ναι, είναι ολόκληρο σπίτι. Γενικά θέλαμε να κάνουμε κάτι που θα μας άρεσε εμάς να παίξουμε και είναι λίγο διαφορετικό. Οπότε η ομάδα μπαίνει σε ένα σπίτι και είναι μόνη της και εξερευνεί ένα ολόκληρο σπίτι για 3 ώρες. Το βιβλιοπωλείο είναι το sequel της έπαυλης και είναι 3 ώρες και 20 λεπτά. Ακραίο. Και μετά υπάρχει μια ξεχωριστή ιστορία σε έναν άλλο δρόμο, σε ένα άλλο κτίριο που λέγεται το Οδείον, που είναι επίσης 3 ώρες και είναι διαφορετική ιστορία, είναι λίγο πιο dark. Τα παιχνίδια μας είναι χωρίς τοπιούς, είναι ξεκάθαρα μυστηρίου. Απλά αποκαλύπτεται η ιστορία και η υπόθεση όσο παίζεται, ανακαλύπτεται στοιχεία. Και ουσιαστικά ο σκοπός σας δεν είναι να αποδράσετε, γι' αυτό λέω ότι περιπεκτικά ότι δεν είναι escape rooms, αλλά να βρεις το τι έχει συμβεί και να λύσεις το μυστήριο. Οπότε η διαφορά μας ήταν αυτό, ότι πρώτον δεν χρειάζεται να αποδράσεις από κάπου και δεύτερον υπάρχει story που αποκαλύπτεται με βίντεο και με γράμματα κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού και φυσικά πολλούς και πρωτότυπους γρίφους που τα σκεφτόμαστε όλα μόνοι μας και θέλουμε να έρθετε να τα παίξετε, εννοείται, και να τα δοκιμάσετε. Όταν ο Ανδρέας μου είπε ότι θα μαζευτούμε όλοι εδώ να στολίσουμε το δέντρο και να παίξουμε επιτραπέζια, αποφάσισα ότι εκτός από τα επιτραπέζια θα ήταν καλό να παίξουμε και κάτι ακόμα. Οπότε θέλουμε να σας δοκιμάσουμε σε μία μίνι δοκιμασία. Ετοιμάσαμε ένα pop-up αυτοσχέδιο Christmas παιχνίδια εδώ για να παίξετε. Οπότε θα τεστάρουμε λίγο την ομαδικότητά σας και τη συνεργασία σας στην επίλυση γρίφων. Θα πάρετε τα στοιχεία, θα προσπαθήσετε να λύσετε λίγα γριφάκια. Παρατηρητικότητα στο χώρο, συνεργασία, δεν υπάρχουν κακές ιδέες. Εγώ το λέω πάντα αυτό. Ό,τι και να σας έρθει στο μυαλό, όσο χαζό και να ακούγεται, το λέτε στους συμπαίκτες σας γιατί μπορεί να γεννηθεί μια καλύτερη ιδέα. Ξέρεις τι έλεγα όταν μου το έλεγα στο Paradox. Τι πες? Η μόνη χαζή ιδέα είναι αυτή που δεν λες. Τέλεια. Τι ωραία που τα λες. Τα λες και με αυτή τη χρονιά. Ένα κακό καλικατζαράκι, όταν έμαθε ότι μαζευτήκαμε εδώ για να στολίσουμε το χριστουγεννιάτικο δέντρο, κλείδωσε το αστέρι. Τα escape rooms δεν είναι ανταγωνιστικά.
Η κάθε ομάδα συνεργάζεται. Δεν της άρεσε. Ξέρω γιατί το Συνεργάζεται για ένα κοινό αποτέλεσμα. Θέλω να βρείτε το αστέρι. Απλά επειδή ευγενής άμυλα πάντα υπάρχει, επειδή αργότερα θα ψάξει να βρει το ίδιο αστέρι μια άλλη ομάδα, δεν ξέρουμε. Συγγνώμη. Θα συγκρίνουμε. Εκεί δεν μπορούμε να γίνουμε ανταγωνιστικοί. Αυτό λέω. Θα συγκρίνουμε τους χρόνους. Ποιος θα το βρει το αστέρι πιο γρήγορα. Και στο τέλος του επεισοδίου θα αποκαλύψουμε ποια ομάδα το βρήκε γρηγορότερα. Το αστέρι, εκεί είναι. Νίκησα. Θεωρητικά υπήρχε και άλλη μια ομάδα πριν. Οπότε θεωρητικά, επειδή θέλουμε να βάλουμε λίγο ίντριγκα, θέλω να δούμε αν θα καταφέρετε να το λύσετε σε λιγότερο χρόνο από την προηγούμενη ομάδα. Αισθανόμαστε έτοιμοι? Ναι. Να έρθει ο φάκελος, παρακαλώ. Ο χρόνος ξεκινάει από τώρα. Πάμε. Προφανώς εδώ έχουμε το σχεδιάγραμμα του χώρου, εδώ είναι οι σκάλες. Ωραίο. Για μαζευτείτε όλοι να δείτε. Second, fifth, 11, 8, 3rd. Δείχνει γωνία. Δείχνει second. Πού είναι Άρα το fifth είναι εκεί. Αυτά εδώ είναι τα σκαλιά. τα σκαλιά, ναι. 11 είναι εδώ. Λίγο περίεργο γιατί λέει τρίτο, 8ο, 11ο, 5ο, δεύτερο. Ωραία, πρώτη. Εκεί που έχει ένα αστέρι, έχει ένα αστέρι. Έχει ένα... Ναι, εκεί έχει ένα αστέρι. Μπράβο το, μόνο έτσι με δύναμη, έτσι. Let's go play. Ας ξεκινήσουμε. Μήπως να σηκωθείτε λίγο έτσι να μπείτε σε μια διαδικασία. Λοιπόν, Μάλλον έχει να κάνει με λόγια. Α, να πω, ξέρω πολλά. Όχι αμπρακατάμπρα του Μπατούλου μπαρ, μαλάκα. Εδώ πέρα λοιπόν, Ghostbusters, ας πούμε για παράδειγμα, είναι το τρίτο εδώ πέρα. Λέω εγώ μια χαζομάρα. Όχι το 11. Το νούμερο 11 κάτι. Το νούμερο 11, ας πούμε εδώ. Έχει 7. οπότε το πορτοκαλί τι λέει second. Δεύτερο. Οπότε το δεύτερο γράμμα μήπως είναι O. Ναι, γιατί σου λέει το πορτοκαλί εκεί πέρα είναι το δεύτερο. Το E. Στο Let's Play. Ψάχνουμε γράμματα. Εδώ λέει Kenny. Οκ, Λένε. ναι, το γράμμα το O. Οπότε το ένα γράμμα είναι το O. Ναι. Έχει ένα μπαούλ εδώ. Αλλά πόσα νούμερα έχει. Γράμματα έχει. 2, 3, 4, 5 γράμματα. Έχει γράμματα. Ωραία, το πέμπτο κίτρινο. Πέμπτο στο Splendor. Αυτό σε τι αντιστοιχεί. Ναι, αυτό σκέφτομαι γιατί και με τα βελάκια εγώ το πήρα από την άποψη Μήπως αντιστοιχεί στο Ghostbusters. Είναι 11ο. Ποιο είναι το 11ο γράμμα στο Ghostbusters. Το R. Οπότε είναι RNO. 8, 9, 10, 11. Εδώ είναι Ιαπωνέζικα, που είναι λίγο δύσκολο. Παιδιά, υποθέτω ότι μπορεί να είναι όντως η σειρά, πώς λέγεται, του γράμματος, δεν ξέρω καλά ελληνικά, αλλά είναι το ρο. Που είναι το 11ο και καλά. Εδώ μπράβο, πολύ σωστά, το δεύτερο. Άρα Είναι το μπράβο, πολύ σωστά. Για ξαναπες το αυτό. Παιδί μου, δεν ξέρω αν πάει και με βάση τους αριθμούς, ότι πρέπει να είναι στη σειρά. Και αυτό είναι κάποιο στοιχείο που λέει Snap και έχει αυτό, το Thanos. Το Thanos δεν είναι από τη Marvel. Ναι. Μπορεί να είναι κάποιο στοιχείο τύπου... Βασικά θα ρωτήσουμε. Αυτός είναι, ρε. Είμαστε. Ναι. Ο Θάνος είναι αυτός. Σωστό. Οπότε εδώ πέρα... Είναι τα χρώματα με τη Ναι, σειρά. θα δούμε με ποια σειρά θα τα βάλουμε. Μπράβο ρε Γεωργία. Μπράβο, Γεωργία. Ποια σειρά είναι, δες το. Το κίτρινο είναι πρώτο το N. Άρα πείτε μου τι βάζω. Άρα βάζουμε... Βάλε 45 έμενα. Εψιλόν. Εψιλόν. Είναι το 11ο. Εκεί. Πού είναι το παιδιά, το πέρασα. Αλλά εμείς Θα είπαμε βάλεις ότι το πρώτο που θέλουμε είναι... το νι. Δεν το έχει. Όχι. Παιδιά, δεν έχει εψιλόν το πρώτο. Τότε βάζουμε λάθος σειρά. Τότε βάζουμε λάθος σειρά. Δεν νομίζω να ήταν το συλλέκτες στα ελληνικά για Και αυτό είναι έψιλον. Γιατί λέει let's go play. Λάθος πήραμε το O, έχεις δίκιο. Ναι, στο E θα μπορούσε να ήταν. Οπότε είναι νερή. Νερή. Νερέ. Ναι, αλλά και πάλι. το νι δεν υπάρχει στο πρώτο. Ναι. Το πρώτο Είναι δεν το ξέρω. second, είναι το ε.
Αλλά βλέπω και αποχρώσεις διαφορετικές. Μήπως οι αποχρώσεις έχουν σχέση με μια σειρά χρωμάτων, μια παλέτα συγκεκριμένη, λόγω που μπορεί να τη βρούμε κάπου. Συνεισφέρω πολύ στην ομάδα μου, ελπίζω να καταγράφω. Τι χρώματα βλέπουμε. Μπράβο, ωραίος! Για την εξέλιξη. Ο Πάρης με κοροϊδεύει! Να δούμε κάπου αν υπάρχει μια χρωματική παλέτα, μήπως. Είναι κακό. Τι γράφει εδώ πέρα. Snap. Να το παιδιά, το Snap είναι από τον τέτοιο, από το Θάνος. Snap. Ωραία, άρα αυτός είναι ο κωδικός. 5 γράμματα δεν έχει. Πρέπει να δώσετε πολύ βάση στη γραμματοσυρά των λέξεων. Ωραία. Πάντως, εδώ πέρα, αυτό μοιάζει με το Lucky Luke. Ναι. Που το τρίτο γράμμα είναι το Y. Το μπλε Γιατί το είχαμε βάλει. είναι South Park, ξεκάθαρα αυτή η γραμματοσυρά, θα την αναγνωρίζω παντού. Okay. Οπότε, Και είναι πέμπτο. είναι 8ο. Το ρο. Ναι, το άλλο. Εδώ πέρα λοιπόν, είναι Ghostbusters. Αυτό. Είναι πολύ απλή συγκεκριμένη, δεν νομίζω. Καλά, τα άλλα έτσι είναι Ιαπωνέζικα. Ο Καμπαμαρού και ο Τζουμαρού. Κίτρινο ποιο γράμμα είναι. Yellow, white. Όχι, το κίτρινο εδώ καλέ. Το M είναι. M το Όχι, βάλαμε. το M είναι αυτό. Το M το έχω βάλει πρώτο. Εδώ πέρα, με βάση τα γράμματα, το 5ο, 6ο και τα σχετικά, βρήκαμε τα γράμματα. Ποια είναι τα γράμματα εδώ πέρα, ας πούμε στο τρίτο δέντρο είναι το E. Σωστά. Γιατί? Μα δεν είναι όμως το 3. Γιατί? Το third. Το third. Ναι, αλλά Είναι το θέρ. δεν είναι. είναι. Όχι ρε παιδιά. Όχι, μα, εδώ πέρα έχει δέντρο από και είναι το και τρί, πράσινο οκ. λογικά λόγω του το 3 φαντάζομαι Ναι. εγώ. Το 8, το 8ο γράμμα στο μπλε, ποιο είναι, εδώ πέρα το K, σωστά, K δεν είναι εκεί. South Park, όχι βλακές λέω, το R είναι. Το R λοιπόν είναι εδώ. Άρα και αυτό είναι λάθος. Άρα και αυτό είναι το, ποιο είναι στο Ghostbusters, το 11th γράμμα. Δυνατά, Το R. λίγο πιο δυνατά. Το R είναι τέλεια, R. Και μετά στο κίτρινο εδώ το μη. Και στο second εδώ είναι το E. Τι? Δεν βγάζει νόημα σε καμία γλώσσα. Α, δάρεση. Οπότε είναι το μη. Καμία σχέση. Συγγνώμη, αυτό που αντιστοιχεί, σε ποιο χρώμα, στο πορτοκαλί. Γιατί. Ας το κι. Όχι κίτρινο, στο πορτογαλί. Αυτό είναι εδώ. Οπότε πάμε ξανά. Ποια είναι τα χρώματα στον Θάνος. Μη, R, Y. 2 άρα έχει. Ναι. Εγώ πιστεύω εδώ πέρα λοιπόν, Είναι η U. γνώμη μου, ότι ή θα είναι κανένα U Η Α. ή Α. Βάλτε τα όλα δίπλα-δίπλα και θα διαλέξουμε λέξη. Γιατί U και Α. Γιατί είναι στο Thundercats και στο Dragon Ball το τρίτο. Πού είναι τα καταβράκια. Πάλι ποια είναι. U Ναι. και Α. UA. Λοιπόν, για να θυμάσαι. Εδώ είναι το. Μρε Α και μρε U. Να το βρήκα. Ναι ρε. Ωραία. Και θα ανοίξει κάποια στιγμή. Μίστερι το έβαλα. Χρόνος. 2. Double R, double E. Όχι, Και είναι το Y. τελευταίο είναι το Y. Y. Βέβαια, τη στιγμή που το βρήκαμε, δεν που το ανοίξουμε. Δεν άνοιξε πάντως. Όπα, άνοιξε, ναι, ναι. Γρήγορα! Βιαστείτε τώρα, βιαστείτε. Το οποίο είναι. Έλα. Unboxing λοιπόν. Oh! Από εδώ, με το γάλαγο. Για να δούμε. Άρα τώρα τι πρέπει να δούμε. Δείξτε το. Πού είναι? Δηλαδή είναι ταβάνι. Όχι, Είναι αυτό που σας ναι. Πινέζα. Πρέπει να βρούμε Πινέζα, μισό λεπτό. Πινέζα 54. Ωραία. 54. Δίσκο 54. Άρα. Κλαπ 54 λοιπόν, μετά τι. Ρίκα Μόρτι. Άρα, Ωραία. ταβάνι. Α, άρα είναι. Ή επειδή είναι στα αγγλικά. Στα αγγλικά silk. C. C. Πρέπει να βάλουμε το αρχικό, ας πούμε, κάθε εικόνας που βλέπουμε. Δεν νομίζω. Μπιλιάρδο. Ναι. B. Πώς είναι. Πινέζα P. Πινέζα P. BP. Τι είναι αυτό. Studio 54. BP. Είναι θρυλικό στούντιο, δίσκο και τέτοια. Είναι Άρη. Μπιλιάρδο, Πινέζα, Studio 54, Rick and Morty. BRD. R το Rick and Morty. Και το τελευταίο είναι DeLorean. Τι είναι DeLorean. Είναι ένα DeLorean. Τι είναι αυτό, δεν το ξέρω. Είναι το αμάξι στο Back to the Future με το οποίο χρησιμοποιούν για να πάνε πίσω στο χρόνο. Ωραίο. Για να φιλήσει ο άλλος τη ρημάνα του. Αυτό. Άβολο. Τι. Έστω. Και αυτό με τα πολλά γράμματα. Αυτό με τα πολλά γράμματα, το οποίο που ήταν.
Εδώ πρέπει να γίνει. Είναι από αυτά που είναι τα πάνω κάτω. Α, τέλεια! Αυτό εκεί Άρα αυτό είναι πάνω. Ωραία, ωραία. Μπελάκι είναι πάνω. Εγώ το βρήκα. Πού το έχετε βάλει, παιδιά, αν είναι καθόλου πρέπει. Έχει κι άλλο κουτί πάνω να ανοίξουμε. Ποιο? Το μπιλιάρδο, εσύ που το έβαλες. Α, αυτό το πρέπει να ανοίξουμε πρώτα. Αυτό και έχει, δεν έχει αριθμούς. Αυτό είναι ένα λουκέτο κατευθύνσεων. Για να βάλεις, να το λύσεις αυτό, πρέπει να βάλεις τις κατευθύνσεις πάνω, μπρος, δεξιά, αριστερά, κάτω κτλ. Αυτό δεν το έχουμε δει. Στούντιο αριστερά. Αριστερά το στούντιο. Αριστερά λέει στούντιο. Ας πιάσουμε ότι Και το μπελάκι από εκεί. αυτό είναι η στούντιο. Α, εκεί είναι και Στούντιο το- 54, αριστερά, μπελάκι έχει αριστερά. δίκιο, αυτό είναι κάτω. Αυτό είναι κάτω. Είναι κάτω. Ωραία, άρα έχουμε. Μισό. Άρα πάμε πρώτα. Πάνω, Κάτω. κάτω, Α, το έχεις κάνει. αριστερά, Πάνω. πάνω Τι μαλακία τι είναι. και άλλα δύο έχουμε Το να Back to the Future είναι από εδώ. Κάτσε, εκεί έχει ένα τετράγωνο με πι. Άρα μήπως αυτό είναι το στην Κινέζα. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Τι είπαμε, Studio 54. Ναι, Studio Studio αριστερά. αριστερά. Γενικότερα δείτε για βελάκια. Rick and Morty. Πού δείχνει? Δεξιά. Θα μπορούσε και πάνω. Θα μπορούσε και πάνω. Αριστερά, πάνω, δεξιά, αριστερά. Το γίναμε, δεν το έχω συνηθίσει. Ωραία. Ναι, ναι. Άρα αυτό είναι το Πάλι πάνω. καλά. Γιατί είναι και πάνω δεν έχει νόημα αυτό Άρα το βάλουμε έχουμε κάτω. πάνω, Κάνε λίγο κλικ. Είναι κάτω, είναι κάτω. Κάτω είναι. Άρα Το είπαμε, εδώ το έχουμε λίγο. γράψει. Εδώ έχουμε λίγο. Α, όντως, άντε από το δεν πράγμα. Α, έλα ρε. Άρα αυτό μήπως το Tetris είναι λάθος στα... Μα. Α, το τέτοιο που το έχουμε. Α, όχι, αυτό το έχουμε φτιάξει αυτό. Αυτό δεν είναι. Το έχουμε φτιάξει αυτό. Αυτό είναι το στούντιο. Α, το έκανα! Τάσο, τι έγινε εδώ? Πέρασα πάρα πολύ ωραία, παιδιά. Δεν μου έφτασε. Έπρεπε να είχα έρθει πιο νωρίς. Τι, φεύγεις? Ναι, δυστυχώς πρέπει να φύγω. Με περιμένουν ήδη, τους έχω ήδη στήσει. Αλλά τι να κάνω, Ελπίζουμε πάρα να σε πολύ ωραία. ξαναδούμε. Ελπίζω να. Ευχαριστούμε και που ήσουν πρέπει- εδώ. Να σου πω, πιστεύεις θα το λύσουνε. Θα τους βοηθήσω λίγο. Εντάξει, λίγο, δεν χρειάζεται πολύ. Δηλαδή χρειάζονται μόνο για να πάρουν μπρος. Μάλιστα. Πάρα πολλές ομάδες που έρχονται σε escape rooms χρειάζονται μόνο αυτό, παιδιά. Λίγο την έναρξη. Ευχαριστούμε που είσαι εδώ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Περιμένω να με καλέσει. Θα έρθετε όλοι. Και εσύ, Βαγγέλη. Εννοείται. Εγώ από ό,τι θυμάμαι εδώ μέσα υπάρχει ένα μπιλιάρδο, αλλά δεν το βρίσκω. Να το μπιλιάρδο, εκεί πάνω. Πάνω είναι. Πάνω. Τώρα αυτό μου θυμίζει και λίγο πάρατο. Έχουμε μια βοήθεια. Ναι, Έχουμε μια βοήθεια της Χάλιας. Α, το κέφι. Τα γράμματα, τα βελάκια. Άντε, βιαστείτε μην τρελάτε στο Έλα, δεξιά είναι. Πάνω, κάτω, αριστερά. Δεξιά. Πάνω, δεξιά, αριστερά. Σπάστο. Μπράβο. Τώρα μου τρέχα να προλάβεις. Κατά. Δεν ξέρω, δεν βλέπω κάτι. Θα διπλωθείς, το πατάς. Εντάξει, θέλω να το λίγο. Έλεος. Γιατί είπα το σπέρμα. Εγώ. Τι έχει? Σπέρμα, το black light βγάζει. Όχι. Λοιπόν, Τι λέει? Α, Α, έλατε από εδώ. Με το φακό στην πόρτα. Έλατε από εδώ. τώρα κλείστε. Πάμε, εκεί είναι ο τελευταίος γρίφος. Και κλείνουν τα χώρα τώρα. Α, οπότε κάτι με το φακό πρέπει να ρίξουμε. σκάλα και φως. Πορτάκι. Το πορτάκι είναι εκεί πέρα. Μέσα είναι. Βλέπεις τίποτα? Κλείστε, μην πείτε τίποτα κοινό. Κλείστε το αυτό αμέσως. Αλήθεια. Όντως. Α. Γενικά να ψάξουμε σε αυτό το σημείο. Ναι. Ωραία, πίσω από το φυτό ή κάτω από το φυτό. Κάτω από τον καναπέ. Πίσω από εδώ. Στο διάλογο. Μπορεί να είναι και πίσω από... Game over, το λέει και αυτός. Βασικά θα το βλέπουμε κατευθείαν νομίζω. Ναι, ρε παιδιά, κάποιο μα κοροϊδεύει. Αυτό μα είπε να κλείσουμε την πόρτα γιατί είναι εναντίον μα. Θέλει την άλλη ομάδα να κερδίσει. Ανοίξτε την. Α, τι είναι αυτό εκεί. Κλειδί. Τίποτα, η ετικέτη. Η ετικέτη. Σαν κολλιόχαρτο έργασε. Κάτσε να δω. Βγάλτε τα. Να το Γιάννη! Περίμενε. Α, να το. Εδώ. Ένα βελάκι. Ωραία. Γι' αυτό δεν είναι δικό μας. Ακολούθατε, ναι. Αυτό είναι το τρίο. Εδώ. Να δω το βελάκι. Εδώ, να, εκεί βλέπεις το βελάκι. Αγάπη.
ηλιόπεδο. Μήπως είναι εδώ. Να το. Έλα ρε, Κοπελάκι. Στα αστέρι μας πάει, ναι. Εδώ. Δεξιά. Μας δουλεύετε. Λοιπόν, έλα, κάτσε λίγο γιατί... Πάτε τη μαξιλάρα από εκεί. Τσουκ, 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 τσουκ. Τσουκ, να το. Ωραία. Κι άλλο. Θα μας οδηγήσει εδώ. Εδώ. Α, να το. Πάνω. Στον κόλλο του Γκρουτ. Παιδιά, μένει κάτι στον κρούτο. Εγώ πριν έψαξα δεν είχε τίποτα. Όχι. Τι λες, τι λες τώρα. Προσπαθώ να με σταθερό. Θα άρχισα να πηγαίνει ακόμα πιο ψηλά. Όπα, πάνω. Να το βελάκι εδώ. Κάτω. Τώρα μας εξεξιά. Είναι στη λεκάνη. Καθαρίστο ποιος πήγε να μην έχει τραβήξει καζανάκι. Κανόνισε Γιάννη να έχεις χάσει τη διαδρομή του βέλους τώρα, Α, sorry, Πού είσαι. Λοιπόν, πάμε πάλι. Τι έγινε εδώ. Στο καζανάκι. Πού είναι καλέ. Κάτσε, εκεί είχαμε σταματήσει κάπου. Να το. Ωραία. Ίσια το χέρι σου, ίσια. Κάτσε, λοιπόν. Ίσια πάει μόνο Καλά πήγαινες, ίσια, συνέχισε, ίσια. Ίσια. Μήπως είναι στο ψυγείο, ρε παιδιά. Μπορεί. Μήπως είναι πάνω στο φωτιστήρι. Θα το ανοίξουμε. Να. Τοποθέτηση προϊόντα. Το βλέπω. Έλα, όντως. Πανάκια! Έχει κάτι στο ψυγείο. Θα φωτίσεις εδώ ή όχι, ψάχνουμε κλειδί. Φώτισε. Τι είναι αστεράκι. Melt me. Ωραία. Λιώσε με. Γρήγορα, έχετε λίγα δευτερόλεπτα. Έχει το κλειδί μες στον πάγο. Ελπίζω όχι. Για βγάλτε το να δούμε, φέρτε το να δούμε. Ωραία. Πάνω το λιώσει στη βρύση. Να το. Τα βρήκαμε πάμε! Νερό! Όπα. Άλλο κάτω. Ένα χαδί μια ομπρέλα. Ας το κάτω, δηλαδή. Είναι γνώση του αφήμα. Θα πεις εδώ το κλειδί, πώς θα το βάλεις. Να το. Πέτα το πάγο. Ναι, ρε. Πέτα άλλα παγάκια να τα βάλουμε. Πού είναι? Πού το τέτοιο να το ξεκλειδώσουμε το πει. Το κάνανε επίτηδες, ρε παιδιά. Πού είναι σκανδαλιάρικος, ό,τι κοπεί από εκεί. Κόφτιστο με ήσυχο! Έλα. Παιδιά! Τι έχει μέσα. Unboxing! Τι ήταν Γιάννα, τι ήταν. Γιάννη, άστα να. Έλα, να. Ασφάλει το αστέρι. Σπάλι το αστέρι που άρεσε. Παιδιά, Κώστα, Να το. Το πιο δύσκολο που αφήσατε να κάνετε. Πρέπει να λιώσουν αυτά, γιατί να πρέπει να λιώσουν? είναι μέσα στο παγάκι το κλειδί, λογικά. Όχι ρε, Λέει δύσκολο. melt me, λιώσε με. Μπορεί και καλά. Να είναι μέσα στο παγάκι το κλειδί. Πρέπει να λιώσουμε όλα τα παγάκια. Βλέπετε κάτι. Ψάξτε. Ναι. Να το. Δεν πάει το κλειδί και δεν μπορεί να ανοίξει. Άκη, θα βάλεις το αστεράκι. Κάποιος θα βάλει το χέρι. Εσύ είσαι πιο ψηλός από εμένα. Άντε παιδιά, πάω, βάζω το αστεράκι. Αγορίνα μου. Συγκινήθηκε. Καλή γιορτή. Δεν έχω κατοχό, συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Paradox και τη Βεργίνα για αυτούς τους υπέροχους γλυφούς. Εμείς ευχαριστούμε για την Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη Μάιρα και την Κάισα για τα υπέροχα αυτά επιτραπέζια. Ευχαριστούμε. Δώστε. Ευχαριστούμε όλους όσοι ήσασταν εδώ, τους προηγούμενους, τους Καλές επόμενους. γιορτές. Καλές γιορτές. Καλά παιχνίδια. καλές αποδράσεις. Ελπίζω να περάσετε ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Βαγγελάρα μας, τον σκηνοθετάρα μας εδώ, που ήταν εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Μαρία, που ήταν στον ήχο και θα είναι και στο μοντάζ. Και κάτι ξεχωριστό απόψε, επειδή τα Candice Days δεν κοιτάνε πρόσωπα, δεν κοιτάνε αριθμούς. Θα πάρω εγώ την κάμερα
Αν θες. Θες να την πάρω. Τι θα κάνεις? Και θα πάτε να στολίσετε και εσύ και η Μαρία και ο Θοδωρής την μπαλίτσα. Ποιο θες, Βαγγέλη, από τα τρία? Ποιο θες, δεν με νοιάζει. Πάρε αυτό. Ορίστε. Τέλεια. Τελευταίο και καλύτερο. Ευχαριστούμε πολύ. Εδώ το δωράκι σου. Έχεις και εσύ κάτι ίδια, αλλά και ένα έτσι επειδή κάνεις εκπομπούλες και λοιπά. Να είσαι πάντα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια, καλά Χριστούγεννα. Φιλιά πολλά. Καλές γιορτές. Ευτυχισμένο 2026. Και πολλά παιχνίδια και από δράση. Φτάνει αυτό το γύρισμα, δεν μπορώ άλλο. Τέλος.